ελθέ μάκαρ πεάν τιτιοκτώνε φίβε λικορεύ κλήθη μου ευχομένου λαών υπερ έφρονη θυμό τον δε σίγαρ λεύσης τον απείρητον εθέρα πάντα γιάν τολ βιόμυρον υπερθέτε και διαμολγούν νυκτός εν ησυχίεσιν υπαστερεώματον όρθου. Ρίζας νέρθε δέδοργας. Έχεις δε τα πείρατα κόσμου παντός. Σύ δε αρχίτε τελευτή, τεστή μέλουσα. Παντοθαλής, αρμονή η κερά σας την παγκόσμιον ανδράση μοίραν. Μίξας χειμώνος, θεραιός, τίσον αμφωτέρησιν, εισιπάτας χειμώνας, θέρος νεάτες διακρίνας, δόριον εισέαρος, πολυειρά του όριον άνθος. Ένθεν, επωνυμήν σε βρωτή κλειίζουσιν, άνακτα, πάνα, θεόν δικαίρωτ, ανέμον συρίγμα θιέντα. Ούνε καπαντός έχεις κόσμου σφραγίδα τυπότην. Κλήθη μάκαρ, σώζον μίστας, η κετηρίδη φωνή. Κανείς μη μ' ακολουθήσει. Μόνος θα πάω. Κι αν θα γυρίσω, πάλι μόνος. Μ' αν δεν ξανάρθω πίσω, το όνομά μου σας δίνω. Κι ορφανούς σας λέω, για να είστε στη μοναξιά που θα'ρθει ανταμωμένοι. Σαν τα παιδιά που εχάσανε πατέρα φτωχό. Κι όσα βραδιάζεις μίγουν όλα τριγύρα αντάμα απ' τη φωτιά βουβά. Ανούστος, καρφωμένος ακόμα στην αχνάδα του νεκρού τους, κοιτάει και μεγαλώνει βαθιά του ό,τι του άφηκε. Λίγες φούχτες σταριού, δυο ξύλα ακόμα για τη γωνιά. Και ο πόνος τους αγάλι-αγάλι ξάφνου υψώνεται μπροστά τους. Πιάνει τα λέτρη σαν ζευγάς, το στάρι σαν ποσποριά στο συντηράει και λέει όλη τη γη μ' αυτά να οργώσω θέλω. Να σπείρω όλο τον κόσμο, απ' άκρη σ' άκρη, να φάει με μας φτωχολογιά. Ποτέ της που δεν γνώρισε μάνα, του δε πατέρα. Φτάνει φωτιά να κάψει λίγο ακόμα στο σπίτι. Και ο νεκρός μας να μην λείψει ποτέ απ' αναμεσό μας. Και τα πλούτη του κόσμου, τα όπλα, οι δόξες, τα χρυσά του παλάτια, όλα τους φαίνονται παιχνίδι μπρος το στάρι, τα λέτρη και τη φλόγα, του Άγιου νεκρού κληρονομιά, που αν ίσως ψωμί δεν φτάνουν σήμερα να δώσουν στα ορφανά του, στου πόνου του στα μάτια γιγαντώνονται. Κι αύριο λες, θα θρέψουνε την πείνα ενός λαού. Όμοιο θενάνε λίγο καιρό και η ορφάνια σας αν φύγω. Μα η μυστική κληρονομιά που αφήνω σε εσάς είναι άλλη, κι άλλη στράτα ο νους σας θα πάρει πιο σύντομα από αυτή. Μ' ακούτε, κύριε, σ' ακούμε. Εσύ μας το πες πάντα. Το μάτι μεγαλώνει στο σκοτάδι και η ακοή στη σιωπή. Και εσύ το ξέρεις, κύριε, πώς άρχισε στα φρένα μας να φέγγει ο πατρικός βυθός και πώς τα αυτή μας επρωτομπήκε ο λόγος σου. Το ξέρεις, κύριε, σ' ακούμε. Μα τι είναι τούτο που μας λες πως μόνος θα πας. Και αν θα γυρίσεις πάλι μόνος. Και πως
μπορεί να μην ξανάρθεις. Ποιος είναι εδώ από εμάς που τη ζωή του χωρίς εσέ τη θέλει? Γύρα σου πια δεν θα είμαστε όλο ένα, καθώς τις μύριες μάχες που η πνοή σου σηκώνοντας ενάντια στους τυράννους με το ρυθμό της εξιτήλιγε όλες σε άγιους πυρίχιους. Ενώ η μονάχος, δίχως άρματα, μόνο με το βλέμμα ή με το χέρι, έδειχνες που είναι το δίκιο και που είναι η νίκη, Κύριε. Και πώς έτσι να μας αφήσεις συλλογές σε τώρα? Ποιος μίλησε έτσι? Εσύ! Κύριε, δικά σου τα λόγια αυτά από την καρδιά που σου έχω πλάσει. Έλα σιωπή που φανερώνεις όλη τη δύναμη του νου και ξεσκεπάζεις τα πιο κρυφά μυστήρια στην καρδιά μας. Δώρο του ελέους που βρίσκεται σε κάθε τραχιό και πλέργιο αγώνα που μαρτύρους δε λαχταρεί. Κατέβακε σε τούτον και εσύ αγριοπερίστερο του φάρου του μυστικού, φανερωμένο μόνο στην τέλεια πράξη, χτύπα το φτερό σου μια στιγμή στο μέτωπό του, όπως τόσες φορές του το έχεις άξαφνα σταθμίσει. Έτσι λοιπόν, γιατί σας είπα μόνο πως ορφανή θα μείνετε, η καρδιά σας ταράχτηκε και ξέχασε ότι χρόνια την ουθετώ. Του χωρισμού όποιος σκίσει τα σκοτεινά πελάγι, έχοντας πάντα στο νου αβασίλευτο άστρο την αγάπη, δεν θα να σμίξει μόνο αυτός με εκείνους όπου έχει χάσει, μα κι άλλους θα σμίξει ανάμεσό τους, τόπους με τόπους, λαούς με λαούς, οχτρούς με φίλους, τους αιώνες με τους αιώνες. Εσύ, μόλις που είπες πως μέσα στα φρένα σου φωτά όλο ένα ο πατρικός βυθός, δηλιάζεις τώρα στο χωρισμό. Κύριε, το ξέρω. Σφάλω. Τι το πιστό σκυλί καλά γνωρίζει να γρυπνήσει του κυρίου του τον τάφο. Κι όλα αν τα χάσω, Κύριε, τη φωνή σου, που ως την ακούω, λέω πως τότε μόνο το παραπέτασμα του ναού τραβιέται. Στάβη τα νάμπο τον αδίκαλο. Πες μου, όλα αν τα χάσω, αυτό πώς να το χάσω? Αληθινά, συρμένη είναι μπροστά σου βαριά κατάχνια. Είτε που η φωνή μου μπορεί με μιας να τη διαλύσει, ελάτε σιμότερα. Όχι τη φωνή μου μόνο να ακούστε, μα το χτύπο της καρδιάς μου. Ελάτε ακόμα πιο σιμά. Η του μυστηρίου τα λόγια δεν πρέπει κανένας να τα αγγίξει στα χείλη του όσο ζω. Εγώ και πάλι στερνή φορά βαθιά σας θα ξυπνήσω πριν χωριστώ από σας. Την τέλεια μνήμη. Ήλιε, από σένα εγύρεψα βοήθεια. Έτσι ξανάρχισα, όμως πίσω θέσου κι αν την εσκέπια κέρια για τους άλλους. Εγώ τη μάνα σου τη βλέπω να σ' αγκαλιάζει εσέ την Άγια Νύχτα. Και πώς ποτέ μπορεί κανείς να ξέρει το γιο, αν τη μάνα πρώτα δεν γνωρίσει. Ω μάνα νύχτα, ο μυστική, ο μεγάλη. Κι αν τώρα είσαι κρυμμένη από τη λάμψη του γιού σου, σαν μια χείρα που τη φτάνει να ακούει τους άθλους του παιδιού της κι είναι μακρά από αυτό στα πένθη της δημένη, γιατί όλη κρυφά γρυπνάει τους άθλους του. Ω μάνα νύχτα, ο θεμέλιο του προφήτη, που δεν πειμένει διόλου με τα μάτια του στοχασμούς του, παρά με την καρδιά του, σαν μποσλάγιο, σγουρό μαλοκοπάδι, που παίρνει απ' τα ουράνια δράσα. Ω μάνα νύχτα, δώσ' μου κι εσύ τη δύναμη να δώσω σε τούτον τις ψυχές που δεν σε ξέρουν το μυστήριο του Ρόδου. Φανερωμένος καλή-σκαλή απ' την Άγια Βάση ως την κορφή, που πια κι εσύ δε φαίνεσαι ίδια σκοτεινή, θλιβερή, μαυροντημένη, παράχλωμη βουβή και λευκοφόρα, τι απ' του βυθού του πατρικού τα μαύρα κι αξεδιάλυτα πλούτη φτάνεις πάντα εκεί πάνω, χορεύοντας πάνω απ' της μουγκής αβύσσου τα πλάτη, σαν πως χλάρος να προβαίνει ο αρματωμένος έρωτας και πάντα τον καρτερείς και φτύνεις.
ποτάνι του φτερού του το διάβα πάνω θέσου για να ανθίσουν καινούργιοι κόσμοι μέσα σου, καινούργια λουλούδια, μύρια θάματα καινούργια. Μα εμείς, ο μάνα, εδώ είμαστε στη γη. Κι είναι πολλά τα σκαλιά, ώσπου να ανεβούμε στην Άγια Κορυφή. Πιο πάνω το σκαλί, η Άγια το χτίζει, Δήμητρα. Γιατί όπως τον Άδη εμπρός οι ανθρώπινοι όμνοι, όμνια είναι ίδιοι κι αγνάντια από το στάχι το μυστικό που η Ελευσίνα υψώνει. Εσείς όσα σε κοίταζα, είχατε όλοι τον τρόπο και την όψη σας αλλάξει καθώς και τώρα, και ξάφνου εκείνος που ως δισκοβόλος έγερνε το νόημα τανιώντας προς τα πίσω το κεφάλι του, ως να τίναζε ένα βάρος τρανό μου, φώναξε έτσι, Ορφέα, δώσε το ρόδο στους λαούς και δώσ' το σ' όλους. Την η ζωή πικρή απ' την ώρα του τύπου ανασασμός που εδιάβει από μπροστά μας και δεν εφανερώθη στη γη όλη. Δώσε το ρόδο στους λαούς, Ορφέα. Εμέναν η καρδιά μου μότρεμε πια και μότρεμε το χέρι. Τέτοια φωνή αναπάντεχη να ακούσω. Κι έτσι σκυφτός ως ήμουνα, το ματωμένο ρόδο το σήκωσα ψηλά στα χέρια μου και σας ρώτησα και πού, παιδιά, το ρόδο θέτε πρώτα να το φυγέψουμε στη γη. Πού θέτε, κι άργε η απόκριση να έρθει. Μα ξάφνου εκείνος που είχε τα βλέφαρα κλεισμένα μου φώναξε έτσι ως με φωνή που ερχόταν από άλλο κόσμο στην Ελλάδα και τα γκρεμά. Οι πλαγιές, τα κορφοβούνια, σαν στήθη που ανασένοντας πλαταίνουν θα ρέψαμαν τη χύσαν. Στην Ελλάδα όλοι φωνάξαμε και ορμήσαμε και όπως μας έχουν σμίξει από τότε αγώνες, τι να τους λέω. Κι αν δεν τους πεις, πιο λίγο θα λάβουνε για τούτο μες στους αιώνες και στην καρδιά μας, Κύριε. Αλλός ο λόγος σου ξαπλώθη στην Ελλάδα. Και σπάσαν οι αλυσίδες που εδώ και εκεί την είχαν περιδέσει. Κι ανάσαινε όλοι, όσα ανασαίνουν κάθε πρωί τα γαλάζια βουνοπέλαγά της. Απ' το Παγκαίο όσοι είχαμε κινήσει, τώρα γοργά τα πλάγια ανηφορώντας του Παρνασσού. Μια ναυγή, εμπήκαμε όλοι στον Άγιο Τόπο που είχε η γη μαντίο Πανάρχαιο. Στους Δελφούς! Του κόσμου αφάλι. Και τότε εκεί τα σκορπισμένα μέλη καλώντας της Ελλάδας πρώτα, ως να έρθουν σιγά σιγά τα μέλη όλου του κόσμου, το πάγκοσμο στη γη να δέσουν ρόδο. Στο αγνό του το παράδειγμα. Δωρίδα, Ιωνία, Φωκίδα, Βιωτία, Λοκρίδα, την Αρκαδία, την Αργολίδα, όλες τις χώριες τις φυλές φωνάζοντάς τις μαζί. Καθώς ο Απόλλωνας τις Μούσες, το χορό τους αρχίνησες να σέρνει σεμνό, στον όρθιο το σκοπό δεμένο, με γυμνό τον Απόλλωνα μπροστά τους. Και Πίθια, Ολύμπια, Ίσμια, Νέμεα, στίβη της νέας ελεύθερης γενιάς, αχούσα, όχι για πλούτη, όχι για μάταιη δόξα δική μας, μα για λίγη μόνο δάφνη. Δική σου δόξα, Απόλλωνα, για λίγο μονάχα αγρίλη. Τη δική σου δόξα, μητέρα γη, αγωνιόμαστε. Πολύ μεγάλη γλύκα της κίνησης. Πώς μέσα μου βαραίνεις την ώρα αυτή. Πως πηγή που έλυαζε πως είναι της ίδιας μου καρδιάς, πως αρχίζει τώρα που μιλάς να κρυώνει, μου γεμίζει πόνο κρυφό τα φρένα μου και ως μέσα στα βάθη της ψυχής. Το ξέρεις τάχα ποια μου άνοιξες πληγή. Γιατί φεύγω, παιδιά, δεν με ρωτήσατε.
Κι αν φεύγω γιατί μόνος, κι αν δεν ξανάρθω πίσω το όνομά μου γιατί σας δίνω και ορφανούς σας λέω στη μοναξιά που θα έρθει για να είστε ανταμωμένοι και να με με για πάντα, όχι. Δεν είναι η τάξη σαρή. Δεν είναι η δόξα όπου μετριέται με τα λόγια. Είναι ο έρωτας που λέει και δε σιγά η στιγμή μες στη καρδιά μας όλο να θλείς και να μην πεις ποτέ σου πως νίκησες γιατί όσο τρανάνανε η νίκη και η θυσία θένανε πάντοτε μικρά μπροστά στον έρωτα και τούτο το νόμο. Κρύφει ο στήλο του όρθιου λόγου. Σαν την αυγή εκείνη μπήκαμε όλοι στον Άγιο Τόπο που είχε η γη μαντίο πανάρχαιο στους δελφούς. Του κόσμου αφάλι, τον παραδίνω ακέριο με το μέτρο και το ρυθμό στους ιερείς. Και αδράτους θωρακίζω με δύναμη διπλή, ζωή και γνώση. Τη διπλή κορυφή για να ανεβούνε των δύο τρανών θεών και τη συνθήκη τη μυστική τους να την εφέρουν πλέρια χαραγμένοι σε πλάκες, στα έρμα πλήθη που καρτερούν ακόμα ένα χέρι να τα υψώσει όλα μαζί. Ελάτε, ελάτε, ο Ρόδο θέλω να του πάω και ξέρω πως του βουνού τα πλάγια καρτερούνε οι μενάδες που μόλις εγευτήκαν του βασαρέα Διόνυσου τη χάρη και του αβάζιου τους ρυθμούς κι είναι όλος φωνάζουνε ο Διόνυσος δικός μας και δικό μας το Ρόδο και προσμένουν απ' τα χέρια να μου το πάρουν κι όλα σκορπίζοντας τα φύλλα του και εμένα σφάγιο! Του οργείου τους να με σύρουν. Όμως ο Ρόδο πρέπει αυγή στο κορφοβούνι να φέρω του Παγκαίου και να το φέρω δίχως οργή αλαφρός γαλήνιος μόνος γεμάτος απ' την πλέρια του ευωδιά, όλος γεμάτος απ' το θάμα του και μόνο. Ω καλή μου, σε λίγο σας αφήνω και τι τάχα για λόγια παρηγόριας να σας πω. Είστε οι λίγοι σπόροι μιας άμετρης φοράς να ανθίσει πουθένα αργήσει αιώνας. Μα είστε οι σπόροι ενός ακέριου λιτρωμού και φτάνει. Κι αν θα διπνήσω ακόμα μια φορά σωμοφαγία κρυφά μαζί σας το άγιο ψωμί και το κρασί, τα φύλλα ακόμα του πρώτου του εκατόφυλου που σένα την αναπνιά μας έσμιξε κι αν τώρα ξερώνε όλο και πιότερο βοδάει η γη της τέλειας μνήμης και της γνώσης και του σκοπού να σας τα αφήσω θέλω. Ο Έσπερος εφάνει στον ουρανό. Χτυπάτε τις ασπίδες σας και αρχίστε το μυστικό πτυρίχιο των στερνών. Όρθιοι στον όρθιο της ζωής σας σκοπό. Ορφανά παιδιά, χορεύτε. Την Άγια Λύρα εχτύπησα. Ορκιστείτε.
Thank you.
Δημοτόκη ανώπεπλε, θεάτη Δημοτόκε, σεμνή και αντίς μεγάθινε, πολυλίστη βασίλεια, εύτεκνον συνός γονίμινο δίνα λαχούσα, γιναμένη φίβονται και άρτε μηνιοχέραν, τιμέν εν ορτηγή, τον δέκρα ναή εν ειδήλω. Κλήθη θεά δέσποινα και ήλαον ήτορ έχουσα, βέν επί πάνθιον τελετήν, τέλος ειδή φέρουσα. Πασιφαΐς, δε δούχε θεά, δίκτυνα,
ευλοχία. Ο δίνωνε παρογέ και ο δίνωνα μύητε. Λυσίζωνε, φίλιστρε, κυνηγέτη. Λυσιμέρμηνε, έβδρομε. Η οχέρα φυλαγρότη νυκτερόφυτε. Κλησία, ευάντητε. Λυτηρία, αρσενόμορφε. Ορθία, οκυλόχια. Βρωτών κουροτρόφε δαίμων. Αμβροτέρα, χθονία. Θυροκτώνε, ολβιόμηρε. Ή κατέχεις ωραίων δρυμούς. Ελαφιβόλε, σεμνή. Πότνια, παμβασίλια. Κάλλον θάλος. Εν εούσα, δρυμονία, σκυλακίτη, κηδονιάς, εολόμορφε. Ελθέ, θεά σώτηρα, φίλη μίστη συνάπασιν, ευάντητος. Άκουσα καλούς καρπούς απογέης, ειρήνην ταρετήν καλυπλό καμονθυγίαν, πέμπης δε εις ωραίων κεφαλάς, νούσους τε και άλγη. Ας σταματήσουν πια τα βούκινα. Μια κι όσοι στον τόπο εσήκωσαν κεφάλι είναι σκυμμένοι στις αλυσίδες. Και από το όρος σε κατέβει ο βασιλέας αναμεσό τους για να κρίνει. Και όσα γινήκανε στην Κρήτη αυτές τις μέρες, το διπλοπέλεκο μονάχα ίσως μπορέσει να μας τα πει. Στις δυο του φούχτες σαν το σφίξι, ο ίδιος ο Μίνωας. Ως του στείλαμε απ' τη νύχτα μαντατοφόρο, μας απάντησε: «Στου Ταύρου σημαζοχτείτε το βωμό και καρτερείτε». Να πω σεισμός, πως μας ξεσπίτωσε δε φτάνει. Μαν όσοι σήκωσαν κεφάλι είναι πιασμένοι. Οι αίτιοι πού είναι. Μες στον όχλο η ανταρσία. Και πάνω απ' όλα, η ίδια η ύβρη για το Δία κάπου τη θέση της αλλού θα έχει κρυμμένη. Κρατάει κανένα σας την άκρη από το κουβάρι. 5-9 χρόνια έχουν μπει από την ημέρα που ο βασιλιάς στην πρώτη του νιώτη. Το φοβερό πήρε το μήνυμα να ανέβει στο Άγιο Βουνό. Μιλάς σαν να ήταν αποζητάς την ώρα αυτή. Περιπλεμμένος των γυναικών τα δίχτυα τότε ήταν ακόμα. Και ήταν ως πολύ να καταλάβει σε ποιο άλογο έμελε τα στασκέλια του να σφίξει. Δια το νόμο ακόμα λέω, η ακοή του να τον βαστίξει δεν εμπόρει τότε ακέριο. Μεγάλα μόνο και με υδρόμελοι όπως πάντα τον γρυφοπόδιζαν οι αίριες. Λογαριάζεις να νιώσει αν μπόρει μες στις φλέβες του να τρέχει του Ταύρου το αίμα. Αλλά ως τα 9 τα πρώτα χρόνια γοργάδια βήκανε και χρειάστηκε και πάλι να ανέβει επάνω στο βουνό. Να ξαναπάρει καινούρια δύναμη από το Δία στο Άγιο Όρος. Θυμάστε τότε πώς εγύρισε. Δεν ήταν παιδί, μα αντρίτ. Και στις φούχτες του κρατούσε στη μια το σκύπτρο και στην άλλη το σπαθί του. Ήταν το σκύπτρο του βαρύ και το σπαθί του ήταν ακόμα όλο βαμμένο από το γέμα των θυσιών που με το χέρι του είχε κάμει. Το σάμας μάζοξε και πάλι ολόγυρά του. Λίγα τα λόγια του, μα ακέριες οι βουλές του. Διότι την τάξη μας εζήγασε βαθιά του πώς θα κλονίσει. Αμέσως το έβγαλε από τη μέση, ξέφαρα πια. Έβαλε δόθε τους ξωμάχους σκληρά να εργάζονται και εκεί τους πολεμάρχους σιδεροστέριωσε και πήρε βουβά ο ιερέας στη θέση τη σωστή. Τις γυναίκες που για όλους όλα τα θέλαν κοινά σαν τάχα όλα τα δάχτυλα να είναι ίδια δίχως διόλου και την παλιά της μάνας τάξη να σαλέψει για τα παλιά ιερά τις άφηκε μονάχες να κυβερνιούνται. Μα μπροστά στου γυναικείτη τη θύρα σκάλισε βαθιά το αδράχτη. Και να, που εκεί που ήταν πρωτύτερα ένας δρόμος για την κορφή, τώρα σε δυο είναι χωρισμένος. Χωρίζει η μέρα από τη νύχτα. Απ' το φεγγάρι χωρίζει ο ήλιος. Απ' τη μάνα ο γιος χωρίζει. Κι αγάλι αγάλι εδώ θεμείς. Κι απ' την άλλη μεριά οι αίριες. Κι ας μη φαίνεται στα μάτια. Σαν δυο στρατόπεδα εχτρικά είναι μαζεμένοι. Και η έχτρα κρυφή είναι. Κι ως το θάνατο το μίσος. Θα ρίσεις την άκρη από σκρατάς απ' το κουβάρι με αυτά που λες. Μα σου γλιστράει από τα χέρια. Ο παλιός δρόμος κυνηγιού είναι τώρα δρόμος. Μα ο δρόμος που άνοιξε ο Μίνωας μοναχός του. Σαν βασιλόφλεβα ως εδώ μας κατεβάσει του Δία τη δύναμη.
που ως όλη στο κορμί του θα ρίσ να χώρεσαι, ξεχύνεται τριγύρα. Κόκκινες βάφοι τις κολόνες των σπιτιών μας. Βάφοι με δόξα το νησί. Και να, τα χρόνια τα ύστερα αυτά, την άγια δύναμη της Κρήτης όλα του Αιγαίου τα νησιά την εξαπλώνει με πλοκαμούς μακριούς πολύ. Με τις Αιγύπτου τις βασιλιάδες φυκτοδένεται, ως που τέλος ρίχνει το δόρυ στην Αθήνα. Και από κείθε, καθώς γδικέται για το θάνατο του γιού του Ανδρόγεο, παίρνει φόρους, παίρνει δούλους. Και κάθε χρόνο, καθώς τώρα τέτοιες μέρες, και από προχτές άραξε κιόλας νέο καράβι, 7 του στέλνει Αθήνα αγόρια και 7 κόρες του χθόνιου Ταύρου να χορτάσουνε την πείνα. Μανά, πώς τις στερνέσαι τούτες μέρες. Με συνοδιά του τους κουρίτες ανεβαίνει στην είδα πάλι να γιομίσει την καρδιά του με νέα πνοή. Μέσα στην Κρήτη, ως να γλακίσαν πάνω από τους κάμπους 1000 μύρια περιστέρια, όλος ο αέρας μια φωνή παντού γιομίζει. Δεν είναι ο Δίας ο Μέγας Σταύρος, μήτε ο Μήνος. Ο Μέγας Σταύρος είναι ο λαός. Στα λόγια ετούτα, άκουσε κιόλας την απόκριση που φτάνει. Οι αχούλοι σάλπιγγες γοργά και τον ασπίδο των κουριτών ακούω το βόγκο. Και το χτύπο ακούω κοντά μας των ποδιών που προβοδάνε χορευτικά. Μα τώρα, όσο για εκείνους που στο βωμό της Ανταρσίας φτερώνε δώσανε, πιστεύω κάτι να ξέρω που στην ώρα τους στενάβγει στο φως, ξεκάθαρα. Μα τώρα τους δεσμότες που τους κρατάμε απ' έξω εδώ στις αλυσίδες, γρήγορα πέστε να τους βάσουνε στο στίβο και γύρω γύρω στο βωμό να τους καθίσουν. Οι ομήνο ας φτάνει και αρχιράν το νέο τον ύμνο να λένε σηκώνοντας υψηλή πελεκηφόρη. Ωραία!
χόρεψε τα βρε, χόρεψε τα στα μουνίσια λόνια. Κι ας τα λιχνίζει ως άνεμος η ίδια σου η πνοή. Ανοίξτε δρόμο, ο Μεγασταύρος να περάσει. Παραμερίστε κι από δόθε κι από εκεί. Αν είναι βράχοι ας γκρεμιστούνε, αν είναι δάση ας τα στοριάσει κοσμολίτρα ανεμική. Παραμερίστε οι ζωντανοί κι οι πεθαμένοι. Ο δρόμος να είναι όλος ανέμποδος, πλατής. Σκόνταμα ο μπρος του, ουδέ χαλίκι να μη μένει. Να μπει στη γη και μες τα τάρταρα Κρητής. Ο κόσμος γέρασε. Μ' ακούτε ή δεν μ' ακούτε που σας μιλώ. Εμέ τα αυτιά μου είναι γεμάτα από τις βροντές του Δία ακόμα και βουίζει βαθιά η φωνή του μες στα φρένα μου. Παπάδες, σε σας μιλάω. Γυρεύατε από πάντα μια ώρα να με κουφάνετε με τη βαβούρα σας αυτή. Το Δία να μην ακούω σαν μου μιλάει και του μιλώ. Και πάω απάνω, που πάω το ξέρετε, ψηλά, να καθαρίσω την ακοή μου από τη βαβούρα σας αυτή λιγάκι. Να καθαρίσω την ανάσα μου από το χνότο της κολακίας. Κι όταν πατώ ψηλά το χιόνι, πριν προλάβω να μπω βαθιά στην καταχνιά και την αντάρα, με κυνηγάτε για να μου πείτε πριν φύγεις, η ανταρσία ξεσπάει παντού στην Κρήτη μέσα και φωνάζει. Δεν είναι ο Δίας ο Μέγας Σταύρος μηδέο μήνος. Ο Μέγας Σταύρος είναι ο λαός. Από τα ύψη με κατεβάζετε αρωνάρο, σαν πως να είμαι στη δούλεψή σας ρογιασμένος. Και για πεσκέση, γύρω από τούτο το βωμό μου κουβαλάτε κάτι ψοφίμια. Ο κόσμος γέρασε, σας λέω. Μα εγώ δεν γέρασα. Τι θέλετε από μένα? Σαν τα 100 χωριά μου βουβαίνονται όλα για να μ' ακούσουν. Όλα τα βλέπω πάνω από το βουνό και ως κατεβαίνω χτυπάω όλο ένα στο μυρί μου το σπαθί μου και όλο βοσκά από κάτω θέ μου το κοπάδι. Θέλετε να λερώσω τούτη τη λεπίδα για λίγα αρνιά που ξεσκαρίσανε απ' τη στάνη και ο λαός να δει πως η θυσία που καρτερεί να τον χορτάσει αντί Θεός ήταν θρασίμι ξεπνοισμένο. Χάρισμά σας! Τώρα χτίστε τα γέρικα κορμιά στους τοίχους του νιού ιερού που σήμερα κιόλας θα στήσω και μου νουχίστε τους πιο νιούς εσείς παπάδες το γενοβόλι για να πάψει τούτη η φάρα. Για να διατάζει σερνικός όλους τους άλλους πιανείς λογής παιδιά να κάνετε. Α, τώρα, πάρτε τους τούτους από εδώ! Μην είστε γοργά το δέδαλο εδώ να έρθει μπροστά μου. Έχω γι' αυτόν παραγγελιές πολλές που βιάζουν. Μεγάλε Μίνωα, στρέξε ένα λόγο να πω πρωτήτερα. Στα πόδια σου συντρίφτει, σαν ένα κύμα η ανταρσία. Κι ανάξιο είναι γι' αυτή μπροστά σου να μιλάμε, όμως η ρίζα της ανταρσίας, το είπα πρωτήτερα σε τούτους, κάπου θα κρύβεται και πρέπει να τη βρούμε. Και είναι σωστόν εσύ, το μάτι σου που βλέπει κάτω από τη γη,
να ψάξει λίγο και για εκείνη. Τα μισά λόγια δεν τα θέλω. Αν έχεις κάτι να πεις, να λείπουν τα κομπιάσματα. Μεγάλε Μίνωα, τα λόγια μου μισά, αν αφούν στα αυτιά σου, είναι γιατί δεν την κατέχω την αλήθεια όπου γυρεύω. Λέγε λοιπόν. Είπες πρωτύτερα, τραβήκτε τούτους μακριά μου και το δέδαλο φωνάχτε. Μήπως τη θέση τους να δώσεις θέση εκείνων. Όλοι τι είπες, μίλα ξάστερα. Πριν έρθεις, στο στίβο μέσα, κουβεντιάζαμε το δρόμο που από την νιώτης ως με σήμερα έχεις κάνει. Και σαν εφτάσαμε στο τέλος, κάποιος είπε και έριξε δόρυ ως την Αθήνα και της πήρε το σκύπτρο, το άρμα της, τα ανάλαφρο της πήρε και το χρυσό, το κράνος και της πήρε το στεφάνι και αυτά της πήρε παλικάρια και άλλες τόσες της πήρε κόρες. Κι εγώ εκόμπιασα, είναι αλήθεια, και κάτι που ήθελα να το έλεγα, το κατάπια. Μα τώρα, ο μπρος σου να, στο λέω. Και πάνω απ' όλα, σήκωσε κήθε το βαρύτερο στολίδι και το περνάει με βιάνε πάνω στο λαιμό του. Κι όπως αστράφτει η λεμαριά με τα πετράδια και τα χρώματα, το βάρος δεν ακούει που του λιγάει το τράχυλά του. Είπες, είλες, το μίλα καλά. Είπα. Σου ανοίγω το λαρίνκι να βγουν τα λόγια όλα μαζί. Για το γιο του. Κι όλους πίσω θε από τούτους τους Αθηναίους. Που μέρα νύχτα, χρόνια και χρόνια, χτίζαν και χτίζαν το λαβύρινθο και ακέργια κάμαν τούτη την γλωσσό, ένα πλεμάτι δρόμους κρυφούς. Χρόνια και χρόνια τα σφυριά σφυροκοπάνε, χρόνια και χρόνια πάνε και έρχονται οι αργάτες σαν τα μυρμήγκια. Και ξάφνου, να, βγαίνει ο τεχνίτης από τους κύκλους που μόνος ξέρει ανάμεσά τους να χορεύει και όλοι σκοτάφτουνε βαθιά τους και κανένας να περπατήσει δεν μπορεί μανά αερό βήμα. Βγαίνει και παίρνει το μαντήλι από τα μάτια του γύρα λαού δίχως κανένας να το νιώσει και ψιθυρίζει μέσα στα αυτή του. Ο Μέγας Σταύρος δεν είναι ο Δίας Ερμελαέ, δεν είναι ο Μήνος, ο Μέγας Σταύρος είναι ο λαός. Βάσου γέροντα, να ακούσω πια δεν θέλω λέξη από σένα. Σε ξεμόραναν τα χρόνια. Το δάδαλο είπα να φωνάχτε, μην αργείτε. Μα μες στην άπλα, από το σκύπτος. Πας στα τείχη, που ήλιος δεν πάγει την αχτίδα του εκεί μέσα, την εχλωμός. Μες στο κρυμμένο το χρυσάφι, μπαίνει ο τεχνίτης και αρχινά να ζωγραφίζει. Λογής πουλιά, λογής θεριά. Λογής λουλούδια κι όλοι ως βάφτη αγάλι αγάλι την ψυχή σου στερνή στη σέρνη στους βυθούς και αποκοιμιέται. Αποκοιμιέται και ονειρεύεται όσα βλέπει και από τον ύπνο να ξυπνήσει πια δεν θέλει. Και μόνο ο δέδαλος απόξω αναγκαλιάζει ξυπνός. Πώς τέτοιον εκατάφερε μεγάλο θεϊκό θεριό να κλείσει στην παγίδα. Και έπειτα στις γυναίκες του το δώμα, πάντα καλόδευτος, τη μέρα ή τη νύχτα μπαίνει και για ώρες μεταξύ τους κουβεντιάζουν ή μόνο γύρα του πικρό το γυναικείτη για νέα υφάδια τους μιλεί, για νέα στολίδια και όλες σαν Θεό τον κοιτάνε μες στο στόμα. Μα ο γιος του, ο δέδαλος, ο γιος του, ποιος της Άρτεμις ιερέας τέτοιαν έχει θέσει μες στην Κρήτη. Με το τόξο στον ώμο πάντα κρεμασμένο και στη μέση το κοντομάνικο σπαθί από ένα άλλο κάθε όρθρο ψήλωμα ανεβαίνοντας, μονάχος δεν σταματάει κι όπου περάσει γεράκια πάνω θέτει και όπου φωλιάζει μανιά σαϊτός σαΐτα πάνω στη σαΐτα να ρίχνει ακούραστα. Κι όσοι γύρει καθεδίνει στη χώρα πίσω έχει στις πλάτες φορτωμένα βαριές αρμάθες τα πουλιά και προσδιαβαίνει χωρίς να στρίβει ολόγυρά του το κεφάλι τους. Λες κι είναι ο ίδιος φτερωμένος. Κανένας γύρα μας δεν ξέρει τη μιλιά του. Μα όπου ξωμάχων ανταμώσει τον επλευρώνει και του μιλάει ώρα πολύ. Και από ένας άλλο στόμα φτάνουν παράξενα τα λόγια που στο μυαλό τους αγωνιέται για να μπάσει. Τι, η γη τους λέει και ο ουρανός είναι ένα πράγμα. Και πως η γη μπορεί να σμίξει με τα αστέρια καθώς βαθύ σμίγει χωράφι με χωράφι. Και όλα προσμένουνε το σπόρο και τα λέτε στάχια να θρέψει και ο ουρανός. Και ακόμα λέει απ' την αρχή ως με το τέλος, ποιος μαντεύει πως το σκουλίκι ξαφνικά φτερά θα βγάλει. Έτσι η ψυχή του κάθε ανθρώπου ακέργιο κρύβει μέσα της Θεό.
να λυτρωθεί πλατιά του πρέπει. Κι αν βγάλει ο άνθρωπος φτερά και από του ίδιου τα χέρια, πώς τα γέμια να μην πάρει. Με τέτοιο Θεό λένε πως του γέμισε τα φρένα κρυφά ο πατέρας του, ενάντιο με το βία. Και πού θε πήρανε τη δύναμη είναι τούτη μεγάλε μήνο, παρά μέσα από την καρδιά σου. Συνομωτούνε ματωδία. Συνομωτούνε, ξεσκεπαστήκανε μονάχα τους όλα μου γύρω τα σκουλίκια. Ευαρεθήκανε από πάνω τους να νιώθουν το γόνα αυτό που δε σαλεύει η κλείδωσή του όπου πατήσει και σκαρώνουν άλλες τέχνες, μια ανταρσία μες στο λαό και ξαφνά αρκινούν τα μυρολόγια. Βγάλε το μήνο ατού το τάλικο σαντάλι και τα αγκάθια να πατήσεις όλος ο λαός αν πίσω θέσου θέλεις να'ρθει. Με τις ανέμακτες συνήθισαν θυσίες και τρέμουν το αίμα. Μα μες στο γέμα σα θα πάρω το λουτρό μου. Όχι, το γέμα το δικό τους δεν το θέλω. Την εθολό. Σε ταύρου γέμα σαν το πάρω. Και λούσω το κορμί και ξανανιώσω. Ψυχή, καρδιά, την Κρήτην όλη, όλο τον νόμο. Τότε να ακούσεις μυρολόι μες στις γυναίκες που θα σηκώσουνε μαζί. Γερείς του Δία. Αν έχει κανένας άλλη γνώμη, να μιλήστε, σας αφήνω. Χαρά στο φίτι και χαρά στο μέγα θύμα που πιο βαθύθε να του βάψει το σαντάλι. Εσύ, κόρη δε, μίλες, Λαύριε, μίλα. Σου το έλεγα, βασιλιά, κι αν ακόμα δεν με ρωτούσες. Ο μέγα τάβρο μην τον αγγίξεις, μα άφησέ τον όπως είναι. Σημάδι ανάμεσα ουρανού και γης να στέκει, γαλήνη όλων των θεών. Το μανιασμένο τάβρο Μίνωα, να καθιέται κανείς πως ξάφνου τον εδάμασε. Είναι κάτι για τον κοινό θνητό. Μα Θεός Θεώνας μίξει, του δίνει τα όπλα του και παίρνει τα δικά του. Κι ως αδερφοί κι δυο κοιτιούνται μες στα μάτια. Δεν τους πιστεύω, Ματωδία. Δεν τους πιστεύω κάθε φορά. Τα μάτια στρέφω ολόγυρά μου και σε μια όψη δε σταμάτησαν αντρίκια. Κι αυτή η βουή, που με προτείνει να είναι οι προντές του Δία που συχνά ακούω και μου σκληρύνανε τα αυτή. Αλλά όχι, όχι. Το αίμα μου είναι που τους δρόμους που δεν βρίσκει μες στις φλέβες και σκοντάφτει καθώς το πόδι μου σκοντάφτει στους δρόμους σαν μείνω μόνος του λαβύρινθου. Αχ, που σε νιώθει, ως ένα τόξο τεντωμένο έστεγε ολόρτο μπρος την πλάση το κορμί μου κι ως ασαγίτα σταυνισμένη ο ανδρισμός μου. Μα τώρα το ίδιο μου το αίμα κυνηγάω και δεν το βρίσκω πια. Κι αν ξάφνου λιώσουνε τα χιόνια, ποιος τα κρατάει απ' την κορφή? Κι αν τα ξανά βρεις στον κάμπο κάτω, κι αν τα βρεις μέσα στη λάσπη, πώς να τα φέρεις στην κορφή τους πίσω πάλι? Για τη βασίλισσα ξανάπαυση δεν πήρες μήνο ποτέ? Με ρωτάς για αυτά που ξέρεις και που πλατιά στον ουρανό είναι γραμμένα. Με καρτερούσε ως που βασίλισσα να γίνει. Με καρτερεί κάθε φορά ως να γίνει μάνα. Κι άμα καθίζεις στο θρονί, απ' το θρονί, να πω δεν ξέρω πως θα σκοθεί ποτέ. Κι αν φρονιαστεί στον αργαλιό, να πω δεν ξέρω, χιτώνα ή σάβανο από πάντα κι αν μου υφαίνει. Μα τώρα πάω μες στο λαβύρινθο και όπου να είναι κοινά η βασίλισσα με τις ιέριες, χορούς να στήσουν ολονύχτιους μες στην Πανσέλινο, όπως πάντα κάθε φορά. Κι αν όφελο το βρίσκω να ανταμωθώ μαζί της. Κι εγώ τραβάω κι άλλους χορούς μες στο παλάτι.
Σε βλέπα, βασίλισσα, που ερχόσουν. Ποιος το βασιλικό σαντάλι σου το χώμα εφόταγε έστω και στα στήθη μου η καρδιά μου κάθε φορά το νέο σνάρτη πάτημά σου. Τι τέτοιο πάτημα, ως την ύστερη ώρα πάει. Στην ύστερη άκρη είναι κιόλας, Δέδα Λεφτασμένο. Το μήνυμα ήρθε από το παλάτι. Το που να είναι οι αίριες γοργά θα έρθουνε. Το βωμό τούτο να στολίσουν με χλωρά κλαριά ηκεσίας. Της ηκεσίας τα κλαδιά βαλμένα τα έχω καιρό στα πόδια σου, βασιλικά μου. Γιατί το ξέρεις. Όλα είναι έτοιμα. Στις θύρες αλλάξαμε όλους τους φρουρούς και απόψε δείχνει βαριά κατάπνια το φεγγάρι να σκεπάσει και έχει στα χέρια της το μύτο Ιεριάδη. Θα γίνει η χάρη σου. Της γης της μητρικής σου δεν να γλιτώσουν τα παιδιά. Μα δεν σε φτάνει να φύγεις μάχεσαι κι εσύ. Ξηγησά μου. Μην πεις φυγή μπροστά στο θάνατο, αν να σκώσω τούτο το σκαρί σώμα με σώμα. Στερνή φορά ας αγωνιστώ για την ψυχή μου, κι αν την κερδίσω... Δεν την εκέρδισες ακόμα. Αν την εκέρδισα, σαν το σκουλίκι από νιά αγωνιέται να βγει απ' τη λάσπη στον αέρα. Στο εργαστήρι του πατέρα μου σκυμμένος, πως αγωνιόμουν απ' τις τέχνες για να μάθω. Και πως εκείνος ένα βράδυ στάθηκε μπροστά μου, ψηλά κρατώντας τα σκοτάδια ένα μαχαίρι και στο πλευρό μου το βύθισα ξαφνά. Να, εδώ είναι ακόμα το σημάδι. Και τότε ως ένα ρέμα, και ήταν το αίμα μου που μόφευγε ολοένα, βουβά μουγκά με πέταξε όψα από τον κόσμο, μακριά, πολύ μακριά και από με τον ίδιο. Και τότε γνώρισα τα ίδια τα σκοτάδια, τα αληθινά. Και όλη η ζωή μου είναι τρεις νύχτες, τις δυο τις πέρασα. Στην τρίτη τώρα μπαίνω. Κι ως ξύπνησα από την πρώτη του τη νύχτα, κοίταξα γύρω μου και είπα, τίποτα δεν είμαι. Είδα τριγύρω μου σαν σάβανο μονάχα, το άσπρο σεντόνι που μου ρίξανε στο σπίτι να με σκεπάσουν και είπα, τίποτα δεν είμαι. Τότε ξεσκεπάστηκε βαθιά μου μια πνοή και ως αργοστώθηκα γλυκά για να ανασάνω, η πνοή αυτή μου φούσκωσε ως πανί το σαβανό μου και είπα, όσο ζω κι αφού να ζήσω πρέπει με αυτό το σάβανο θα δέσω το κοντάρι του καραβιού στις νέας ζωής μου το ταξίδι. Μα κι αν το έχει η μοίρα μου φτερά να βγάλω ακόμα με αυτό το σάφανο, θα φτιάξω τα φτερά μου. Η νύχτα η δεύτερη. Ορφέας με μίλησε στη νύχτα αυτή, βασιλισσά μου, όταν η αργό που είχα μονάχος μου σταθμίσει γεμάτο με ήρωες, όλο και σκίζε το κύμα. Κι όλοι στο νου μας το χρυσό είχαμε το δέρας, όταν ξάπνουν μια νύχτα ανάμεσα ουρανού και του πελάγου στην πλώρα στάθηκε αυτός και με την όψη του στραμμένη τάστρα μοναχός αρχίνησε έτσι. Ένα λιχνάρι στα σκοτάδια μας είναι ο ήλιος και μια συμπόνια στην ερμιά μας το φεγγάρι. Μα η μαύρη νύχτα στέλνει πλούσιο το έλεος της. Κι αλλή δεν είναι μάτια ακόμα αυτά, μόνο είναι τρύπες μες στο κρανίο. Και από πάνω από όλα τα άστρα έχει ο Απόλλωνας τις ρίζες του βυθίσει. Μα εσείς στέψετε, να τάξετε όλοι σας τη δύναμη στα σκότη, για να μην σπαταλάτε μέσα σε όνειρα το νου σας. Και τώρα, ποια είναι η νύχτα, Δέδαλε, που μπαίνεις? Ορφέας μας είπε πάλι τότε το όνομά της. Τούτη η νύχτα είναι η πιο μεγάλη της δικαιοσύνης, της πλατιάς δικαιοσύνης, που αφού περάσετε τις άλλες, θα να πείτε. Η πίκρα στη γη του ανθρώπου είναι πολύ, και από τους ανθρώπους και από τους θεούς.
Και αυτός ο λόγος στάθηκε σαν σπόρος στην καρδιά μου και από τότε τον εκλώθη. Όπου σταθεί, μέρα και νύχτα τον εκλώθη πάνω από την τέχνη μου, της τέχνης μου σαν να είναι το αληθινότερο βασίλισσα σημάδι. Ποιος ο Θεός που γιομίζει την καρδιά σου? Σημά πολύ κοντά με το θάνατο ο Θεός μου. Αν είναι ο θάνατος ο ίδιος, να το μάθω φαρί στα δίλιαζα. Βασίλισσα, το ξέρεις τη μάνα Θεά πως την εσέβεται η καρδιά μου. Τι του ίδιου Θεού μου τη λογιάζω να είναι μάνα. Έρχεται ο Ταύρος μυστικά, να δροσιστεί στον ίσκιο του και γονατίζει. Έρχεται ο Ταύρος μυστικά κι ακούγεται το ρουγκάρημα του, γλυκό πολύ σαν τη μαγιάτικη βροχή, ξέφυγε απ' τον ίσιο του θανάτου. Κράτα το εσύ μεγάλη Θεά, στον δρόμο του ήταν ο Πελέκη, όπου απάραπτο κεφάλι του δύναμα βρήν ώρα καρτερώντας κόντος στέκει. Έρχεται ο Ταύρος μυστικά κι ακούγεται το μουγκάρημα του, γλυκό πολύ σαν τη μαγιάτικη βροχή, τι ξέφυγε απ' τον ίσκιο του θανάτου. Έρχεται ο Ταύρος μυστικά κι ακούγεται το μουγκάρημα του, πολύ σαν τη μαγιάτικη βροχή, τι ξέφυγε απ' τον ίσιο του θανάτου. Μα εσύ, Βασίλης, γιατί σωπαίνεις έτσι? Πως η σιγή σου είναι, το ξέρουμε, πως της ίδιας της Σελήνης η σιγή. Μα η φωνή σου βιάζει με την παλιά φωνή της γης, που η δύναμή της όλη μαζώνει την ψυχή, καθώς την Τρίτη με βουή βαθιά ζώνει πάντα η θάλασσά της. Μα ποιος να σπάσει θα μπορούσε τα δεσμά μας, αν όχι ο λόγος ο δικός σου θα συμφάει. Απ' το βουβό της ηγεσίας στο μονοπάτι, στο μέγα ξέφω το ρόης για να μας βγάλει του μυστικού που θα γιορτάσουμε του γάμου, πέρα από το σύνορο της ζωής με το Θεό μας. Δεν είμαστε έτοιμες, Βασίλισσα. Για χρόνια δεν ενιστέψαμε με μέλη και με βάλα, μακριά από ανιερή τροφή, μακριά από το γέμα, μακριά από τον άντρα. Δεν υφάναμε ακόμα τα σπροκουκούλια γάλια-γάλια ολόγυρά μας, τάφο και κλίνι, για να φτάσουμε μια μέρα στο λευκό φως του φεγγαριού, πέρα από τον τάφο και από την κλίνι, να αφιερώσουμε τη ζωή μας δίχως αντίσκομα στο Θεό. Βασίλισσά μας, σου τριγυρίζουμε ως οι μέλισσες στη μάνα, την τρομερή σου τη σιγή καιρούς και χρόνια.
για μια στιγμή που θα μας δείξεις πως να μπούμε στο μέγα δρόμο. Για μας δεν θα έχει τέλος. Γιατί δεν θα είναι κι αν πεθάνει το χώμα που το κορμί μας θα σκεπάσει. Τόσο τάβρος βουβάς και πάζει στο φεγγάρι τη δαμάλα θα μας σκεπάσει μες στο βήθος μας ο Θεός μας. Μυστηρίου, καιρός να αλλάξουμε την τάξη απόψε οι αίριες. Τι θα ανοίξω την καρδιά μου που τόσα χρόνια την κρατούσα σφραγισμένη. Πολλά φεγγάρια πέρασαν και κάηκαν ίσα μετά τώρα και το καθένας να μου πήρε από την όψη κι απ' ένα πέπλο. Τώρα αυτό το πρόσωπό μου γυμνό το αφήνω στη ματιά σας. Εγώ στο Δία είχα μονάχα το πόθο μου δοσμένο. Στο Δία μονάχα είχα το πνεύμα μου δοσμένο. Στροφές τον επερίμενα τη σίδας πλάι στην κορφή του, την κορφή μου για να σμίξει και των γιονών μας τα κεφάλια να βυθάνε μέσα στον ίδιο ουρανό ανταμωμένα. Μανά, μια μέρα πάνω στο ιερό βουνό στις κρύες πηγές αφού μελούσαν και με φτενίσαν απ' την κορφή σαν με τα νύχια και μου φορέσαν χιτόνα βασιλικό. Μπρος στο βωμό μου φέραν άξαφνα το μήνωα και τον εστήσανε κολόνα στο πλευρό μου. Και αλήθεια, σαν πως κολόνα εστάθη εκείνος κι ώρα πολύ βουβό στο πλάι μου. Και θερούσα για μια στιγμή ότι Θεός κατέβηκε σημά μου. Μα όταν άξαφνα του ημένεου στρέφοντάς μας αργά ο χορός μάτια ανταμωθήκαμε με μάτια, βασιλικά κι αν ξάστραψαν μπροστά μου από τη δύναμη την πρώτη της αγνότητας ξεκληρισμένα μου φανήκανε. Έτσι όπως έπεσαν πάνω στους ώμους, στα χέρια, στα λεβά μου. Αλίμονο από τη δύναμη την πρώτη της αγνότητας το βλέμμα του είχε ξεκληρίσει. Και πώς τάχα θα μπορούσε να δει το Θεό που λαχταρούσα στην καρδιά μου. Ωστόσο των παιδιών του γέννηκα μάνα. Μα την οργή κρατούσα σε ύψος και τον πόνο. Καθώς βασίλισσα και γέρια το χρωστούσα κι απ' τις αυγές των αργαλιών μου θρονιασμένη ως τις βαθιές νύχτες να αποξεχάσω πάσχησα. Τούτο το καημό με το ρυθμό του πλούσια υφάνα υφάδια όλο ένα να πλουμίζω και να ανιστοράω μα με σε τούτο το καημό αναδυνόταν πάνω-πάνω της παρθενιάς μου το τραγούδι και έκλε μέσα μου η ψυχή. Πώς με βοτάνια φαρμακερά μου είχε ο μήνας αποκλείσει του Θεού τον πόθο με τον πόθο του τη μήτρα. Κι αν λίγο στάθηκε πιστός στην Άγια Κλίνη ξάφνου ως ο Σύριος ο σκληρός στο μέγα κάμα του καλοκαιριού σηκώθη ολόρθος με τα κρίνα ακόμα πάνω στο κεφάλι. Απ' τις μασχάλες βασταγμένος απ' τους κλάβους στις Άγιες να γυρίζει επιβότητες να κάψει την παρθενιά τους να μαράνει τη δροσιά τους κι όσες γυναίκες τριγύρω του ανθούσαν κι όπου πόδι μικρό, μάτι μεγάλο, λιγνό κορμί κι όλα μαζί, κυράδες, σκλάβες, άθλιες δούλες άχραντα αγόρια. Όλα να λυγίζουν στο ζυγό του κι όλα φοράδες για τον ίδιο καβαλάρι. Φρύνο πάψε το μικρό βασίλισσά μας της άρεσε στη γη γυναίκα δεν ήραν να έχει την κλίνη της αγνάδια από τον ήλιο
Αχ, τούτη ασπράδα. Τούτη ασπράδα που είναι πιο άσπρη από το χιόνι. Τούτη ασπράδα που είναι πιο άσπρη από το γάλα. Που έρε στις βλέβες των σιτιών μου συντασεβίζεγα τα τέκνα μου και που όλο ένα έλεγα θα χανόμουν αμαζιά της. Τι αν τέτοιος άραξε Θεός ενώ κοιτούσα τα πέλαγα. Δεν ήρθε στο θαρίτε φίλος εμένα, μα τιμωρός μεγάλος. Την τρομερή του να αντικρίζω τη γαλήνη και τη γαλήνη του ποτέ να μην τη φτάνω. Και να τώρα ο Μίνωας ετοιμάζει πελέκι. Τούτη τη γαλήνη όπως θαρεί να τη συντρίψει. Και όπως σφαγίασε σκοτεινιά την παρθενιά μου, έτσι λογιάζει να σφαγιάσει στου μαύρου τάβρου τη λατρεία τα πρώτα νιάτα που από τρεις μέρες του έχει φέρει η Αθήνα. Μα το πελέκι αν σηκωθεί, χίλια κομμάτια μπορεί να γίνει αν το θελήσουμε αδερφές μου. Του μυστηρίου καιρός να αλλάξουμε την τάξη. Θα σου ξανά πατή Παλσέλινος δεν έχει μια όψη μόνο. Και χωρίστηκε βαθιά μου ο Δίας και ο Άδης που πρωτύτερα ήταν ένα και με το νου δεν είναι πια σύμφωνη η καρδιά μου. Αχ, εκουράστηκε η καρδιά μου. Ολοθυσίες μικρές των θεών μέρα και νύχτα να προσφέρει και ένα μεγάλο θύμα θέλει να σφάξει ανάμεσα στα αιώνια γονατά τους και να είναι θεριό, να είναι θεός και άνθρωπος να είναι το θύμα αυτό που η κορφή του ίσα με την είδωρα πάει να φτάσει και τα πόδια του σαν θα λογαριάζουνε και θα σβαρνάνε να σέρνονται μέσα στον Άδη. Εγώ ακλουθώ κι ασείς αν θέτε απολυθάτε. Βασιλίσσα μου, ο Μέγα Πόθο από πάντα ήσουν ντυμένη καθώς η θάλασσα που κέντε τους απρούς της. Μα τώρα με τη θάλασσα είχες μοιάσει όσο πιο ασάλευτη, παθήτερη φαντάζει. Με τη σιωπή και θεούς μπορείς να ξεφρονήσεις. Ο Ορφέας μας έλεγε και κράτα την πνοή σου, κράτα βασίλισσα ψηλά την ομορφιά σου, γιατί πιο πάνω από τους θεούς που μας μετράνε τις μέρες μια-μια είναι η ομορφιά σου δυνατή βασίλισσά μου και τούτης μόνο την εικόνα λέω να πάρω σύντας θα φύγω. Μας ακούτε, ακούτε. Κύριε Βουλή, την Ιφροντή που φτάνει τούτη, σεισμός ξεσπάει από του λαβύρινθου τα βάθη και σχέτε η γης από τα θεμέλια. Φωνή είναι ανθρώπου, οργή Θεού. Που κάνει βαρύνε, σιγάτε οι αίριες. Και τη φωνή αυτή τη ξέρω εγώ καλά. Μα καλιό το έχω τούτη την ώρα να σοπάσω και ακούω πατήματα που έρχονται όλο ένα. Πατέρα! Ήκαρε σε προσμένο! Απ' του λαβύρινθου γυρίζω τα βάθη! Σύντομα, ως με διέταξε ο Οδυσσέας, όλα όσα γίνω να σου πω. Τιμούν μαζί τους, ίσα με τούτη τη στιγμή που ξεκινάνε γοργά να λύσουν το καράβι και να φύγουν. Μια στιγμή μόνο να σταμάτησα να δώσω διάτα κρυφή να ελευθερώσουν τους δεσμότες που λίγο πριν τους κουβαλούσαν στο στίβο και από καιρό τους είχαμε ει στο σκοπό μας. Και να με. Μα πώς να σταθώ στα λόγια μόνο. Χορεύει μέσα μου η καρδιά μου, μου χορεύει μέσα η ψυχή, χορεύει φτέρνα μου από κάτω. Θέλω να πω, μα πριν να πω, να φύγω θέλω. Θέλω πατέρα, τα φτερά μου. Ένα τάχεις, μα πρώτα μίλησε. Και εσύ είσαι ψυχωμένος από όσα αντίκρισες. Όμως και εμείς πρέπει τώρα να ξέρουμε. Θα ζει όπως συμφωνημένο το είχαμε όλοι. Μόλις να και ο Μίνωας μπήκε μέσα στο παλάτι. Με πισμό του όπως θα ρούσε φρουρό, του στέλνουμε ένα μήνυμα. Πως όλα, κόρες και αγόρια που είχε φέρει το καράβι, ποτέ δεν ήταν σε ομορφιά καθώς ετούτα. Και τέτοια κι ήτανε η αλήθεια. Από ποια αδέλφια κιόλας χωρίστηκα, πατέρα. Όνειρο τάχα από παιδί μέσα στο νου μου. Και σύνταστά είδα, ξαφνώς να είδα την Αθήνα, που από παιδί την έχω νοσταλγήσει. Πατέρα, γλυκές μολπές μου ξεσηκώνουν την καρδιά μου. Κρυφό αχολόημα, δωρικό. Να φύγω θέλω. Πήκαρε, κράτα μου, Λεβέντη, την καρδιά σου.
Καρδιά και λόγος, αν μπορούν να γίνουν ένα, τότε καλά κι ο δωρικός βογγάει πεάνας. Μα προχώρα. Τότε ο Μίνωας, με δυο λόγια λέει του φρουρού, πως του Μινόταυρου το θρόνο να πιάσει πάει και πως εκεί θα περιμένει. Και ο ίδιος διατάζει στο φρουρό για να του φέρει κόρες και αγόρια να διαβούν από μπροστά του. Και του το στρέχει να το πει. Κι ήμουν μαζί τους, τι πια είμαστε ένα κι ένας ήταν ο σκοπός μας. Και μες στη μέση μας, μια φλόγα, η Αριάδνη, σαν χωροστάτης όπου γύρα του, κι αγόρια και κόρες, έναν χορό παλικαρίσιον οίκο στεκόντα να χορέψουν. Κι πατέρα, δίπλες χορού που ο λαμπύρινθός σου κρύβει, δίπλες χορού που σαν ετούτες δεν είναι άλλες. Και να, κοινάμε. Και η Αριάδνη πρώτη-πρώτη, μέσα από κύκλους, κι άλλους κύκλους, κι άλλους, κι άλλους, όλο μας πράιναν την πορεία κι όλο μας βάζαν στον ίδιο πόθο, πιο βαθιά να προχωράμε. Και πια, στα αλήθεια δεν βαδίζαμε, μα πάντα πιο αλαφρύμα και στεριότερη ολοένα. Στου θρόνου το άδειτο ζυγώναμε. Και τότε σκύβει ο Θησέας αργά στα αυτή μου και μου λέει, σε στον πατέρα σου θα πας μαντατοφόρος, πες του και τούτο. Του λαβύριθου τους κύκλους ανέβγουμε από μέσα, θεϊκά πατήματα χορούθε να τους κάμω, να τους χορέψω από το βωμό της Δήλου γύρα, για τον Απόλλωνα. Κι αυτόν θα νοματίσω πρώτο χορό της Λευτεριάς. Και μείνεις έτος στο γύρα λαό της Κρήτης όλης, να το μάθει. Τέτοιο χορό ταχιά, όλη η Κρήτη θα χορέψει. Έτσι είπε εκείνος. Κι όλο μπαίναμε στον ίσκιο που όλο παντρεύονταν τη νύχτα με τη μέρα, διθωρώντας καμιά τριγύρω μας μορφή. Από κοντά μας όσο τραβήθηκε εξωπίσω η Αριάδνη. Μαντέψαμε όλοι πως ζυγώναμε στο θρόνο. Σαν τα μάτια μας σταθήκανε πολλή ώρα σε αυτό το νύχτωμα. Ευνίδια, στο ζόφο μέσα. Υφαντιλάρισε ένα διάνεμα παντίκρι. Ξεχαράξανε σπαθά τα κέρατα, σκεφτά. Κι αγάλι αγάλι ταύρου μορφή που αναριοσάλευε μπροστά μας. Σαν να μετρούσε ένα προς ένα τα κορμιά μας. Μα εμείς, τριγύρω από το Θησέα συμμαζεμένοι. Όμοια με νιούς πολεμιστές που καρτερούνε μια προσταγή. Το μάτι ασκούσαμε ένα κόμμα μες στο σκοτάδι. Όταν αυτός, πάνω από το θρόνο του το χέρι άπλωσε, ως τυφλός που έχει μαζέψει τη δύναμη όλη στην αφή του, προς το στήθος της μιας της κόρης που ήταν πιότερο σημάδι. Ανά, αναπάντεχα, το χέρι του Θησέα, αρπάει το χέρι του και το καρφώνει στο ίδιο του το σάλεμα τ' ανάερο. Και μπροστά του, το ανάστημά του στείνει αντίμαχο σαν κάστρο. Και τότε εκείνος ξερνά μου κάνει το μεγάλο, ενώ ο Θησέας μπήγει τα δόντια μες στη σάρκα του. Και το αίμα σαν αναπήδησε, σηκώνοντας κεφάλι μπρος στο ταυρίσκιο προσωπείο, κοιτά και λέει, με τούτο το αίμα το Θεό σου θρέψε τώρα, που τε ντροπή μα μήτε κι όνομα δεν έχει. Μαστήρες ρίζες σαν οχές μες στα χαμνά σου. Και τι θα γίνει σαν οι φλέβες σου σαδιάσουν και κούφιες μείνουν της οχιάς καθώς στον τίμα. Και πώς θα κρίνεις αύριο Μίνωα το λαό σου, αλλά από τώρα σε στείλω εγώ μες στον Άδη Κρητής να πας. Ψέματα. Κι άλλα τα χαθάκισαν από το ψέμα σου, τα διάσω εγώ το στόμα. Μπος κύψε. Ποιες από το ίδιο σου το γέμα ζεστόν όσο είναι, την ψευτιά να ξεδιψάσεις. Τούτο τον κρατήρα σου στέλνει απόψε η Αθήνα. Αυτός δεν μίλησε. Ματάνω του το χέρι που ήταν ελεύθερο, του σήκωσε από πάνω το προσωπείο για να βγάλει από το κεφάλι. Και δεν μπορούσε, γιατί καλά ήταν σταφνισμένο, καθώς το ετοίμασες για τούτο εσύ, πατέρα. Και τότε βγάνοντας με μια κραυγή μεγάλη, «Δέδαλε!» φώναξε. Με πρόδωσες. Μα ο μπρος σου στάθη ο Θησέας και τα αντιλόγησε. «Τη ζωή σου σου τη χαρίζουμε, στο δέδαλο μονάχα να τη χρωστάς». Και έτσι μας είπε, «Άντρας είναι Θησέα ο Μίνωας ζωντανός. Και σεβαστείτε τη ζωή εκείνου που κι αν έχασε το ψήλος και από την κορφή του κατρακύλησε στο δρόμο. Μα και σαν πόδιο μες στο δρόμο. Βράχος είναι. Μομπαλικάρια χέρια δέστε του και πόδια να σας πάρει το καράβι μας. Και τώρα Θεός θα τα βάλει στον τωρό». Και τότε αντάματα παλικάρια χέρια του δέσαν και πόδια. Ενώ χτυπιόταν κατά γης. Και που τα βρίσκω μέσα ρουθούνι του, πηχτών από στα ζέμα. Και αμέσως έτσι ως τον αφήσαμε, το πόδι προς το έβγα στρέψαμε. Ώσπου ξάφνου ανάμεσό μας, από τους γιους ο διαλεκτότερος, ο θείος αυτόλικος, ο πρώτος μες τους πρώτους, να τραγουδάει σεμνών αρχήνη σε πεάντα. Και τότε,
Να ακούες του λαβύρινθου τους γύρους πως αχολόγαν, ως μαζί του υμνούσαμε όλοι. Από το λαβύρινθο, έτσι βγήκαμε. Και ωστόσο γοργά πλευρώνει το Θησέα η Αριάδνη και του λέει, πάρτε με και εμένα στο καράβι. Ποιος θα περνάτε από την άξο, αφήσετε με μονάχη εκεί, του νέου Θεού να βρω το δρόμο. Όπως ακούω το μυστικό νησί λατρεύει, και όλη μου η καρδιά προς αυτόν είναι στραμμένη. Έτσι είπε. Κι όλοι τους κινήσαν στο καράβι, που τώρα σκεί το πέλαγο. Μα εμείς λοιπόν, πατέρα, τι καρτερούμε. Πες τις ιέριες να μας φέρουν αμέσως τα φτερά μας. Ήκανε, να σπάνε οι ιέριες να τα φέρουν. Όμως μη βιάσει, δείξεις ήκαρε περίσσια σαν τα φτερά που καρτερείς να είναι δικά μας. Κι αν σε πετάξεις, αύριο κι άλλος να πετάξει μπορεί τον ουρανό για να σου πάρει. Εμείς χρωστάμε με αυτό το πέταμά μας να σπείρουμε το λόγο το μεγάλο. Η λευτεριά πιο δυσκολόφταστη είναι απ' όλα. Και πρέπει πριν να τη λογιάσεις για δική σου να αγωνιστείς να την κερδίσεις για τους άλλους. Με λειψό πέταμα λοιπόν ζητάς, πατέρα, να βυθιστώ μέσα στο διάστημα. Του Μερμηνιού ποτέ δεν σκέφτηκε στη μοίρα. Πρωτογεννιέται με φτερά, μα ξάπνου τα ξαναχάνει τούτα τα φτερά και μέσα στο χώμα που φοδουλεύει. Του ουρανός το χώμα του είναι. Ανά, οι έρης, τα φτερά σηκώνουν. Σαν μια γραμμή δουλευτικά κι αυτές μερμήλια. Βάρος θα ρίξει σηκώνοντας ανώτερο τους. Δέδαλε, λάτες οι φτερούγες που ζητήσεις. Του θλιβερού μας χωρισμού, ιερός ήταν. Α! Τι είναι ξάφνου του την άψη που βαζώνει! Φωτιά! Φωτιά! Από παντού φωτιά ανεβαίνει! Και τι κλωσό! Μας πήρε η φλόγα. Ποιος Θεός του τη φωτιά την έχει βάλει. Κάποιος Θεός του τη φωτιά όλο ένας κι αν ένας Θεός μπροστά το χέρι του δεν βάλει. Του τη φωτιά λογιάς ο φόλος μας θα κάψει. Πήρε φωτιά απ' τις άκρες στο παλάτι. Κι άκου φωνές που γιομίζουν τον αγέρα. Καλά του μήνυμα. Ποιος δεν αφορά λόγια που κάνουν μόνο από μακριά. Προσπαθεί τη βουή να σκίζει. Χαρά σ' αυτόν όπου μας έλυσε τα χέρια. Δεν θα πληρώνουν πια τους ένοπους οι αθώοι. Έσπασε ο κύκλος της κλωσού και ξεπετάχτη χρυσός αηθός τους ουρανούς που πάει να σκίσει και μπρος στον ήλιο τ' άγριο δίκιο μας τα φέρει. Άκου τους τώρα. Είναι οι δεσμότες πώλησε ο Ίκαρος και ζώσαν το παλάτι με τη φωτιά. Και τώρα μ' όλο γυροθέτους μαζί το λαό, ορχιούνται αντάμα και φωνάζουν. Δεν είναι ο Δίας ο Μέγας Σταύρος, μήτε ο Μήνος, ο Μέγας Σταύρος είναι ο λαός. Εσύ, δε στέκεις πια βασίλης. Σου λιγάει τα γόνατά σου, σβήνει η φωτιά σου και σε χάνουμε από τα μάτια. Κρατάσαι με οφείλ. Κρατάτε με σαν δάδο. Έρχει γνωστό. Και με μου καίγεται η ψυχή μου. Ως μια πυρά σε ερημικό νησί αναμένει, όπου ουρανού και γης ανάμεσα ανεβαίνει, πιο δυνατή και πιο ακατάπονη, και απ' την κορφή ως τη στερνή τριγύρω του όχθη, μια στάχτη κάνει όλα τη δύσης μου τα φενάρια. Και πια κουράστηκα, αδερφές μου, από τις μέρες που πάνε και έρχονται όλο ένα σαν το κύμα. Και πια κουράστηκα από τη θέρμη των πλευών μου που ένα πέλαος βουίζει, λες,
σύστημά σου. Μα η πυρκαγιά η τούτη που ανεβαίνει ελαφρώνει καθάρια απόκριση στα βάθη της ψυχής μου. Και πια κι εγώ είμαι ως η σελήνη ρημαγμένη, η άσπρη σελήνη που της ρούφηξε τα σπλάχνα ο αιώνιος φώτος και μπρος του αστράφτη στήρα. Στερνός ετούτος ο καθαρμός από τη μοίρα μου οι αίρειες. Πλαγιάστε με για πάντα. Το βλέπουμε, Βασίλισσα. Τη σοριά σου όλο όρεθε. Ολού ένα κρυφολάκι. Σαρατικαίοι μου δείχνουν. Μέλισσε, Σύριε. Μην ταράζετε την ώρα τούτη την Άγια της Βασίλισσας με λόγια. Μια και η ίδια έχει χωρίσει την καρδιά της από τα στήθια της. Είναι κιόλας χωρισμένη από όλα τούτα. Ανεβαίνει μοναχή της. Και ο Θεός που είναι πιο πάνω από όλα τ' άστρα. Ο Θεός, ο θάνατος, σημά του την εκράζει. Μα πού είναι ο Ίκαρος? Πού είναι ο Ίκαρος? Ίκαρε! Μάτος! Με πλατιά φτερά ανεβαίνει πάνω απ' την άπλα του Πελάου και χορεύει να παίζει τάχα, να κλονίζεται. Όχι, ψηλώνει, αρώ κι ακούω ένα τραγούδι στον αγέρα. Πετάει! Πετάει! Κι ένα παιδί να τραγουδάει! Μέλισσες γέρειες, μπαίνω στη τρίτη τη νυχτιά, την πιο μεγάλη. Ήκαρε! Καρτέρι με Ήκαρε! Κάτω από το δέντρο της ζωής θα κάνουμε ως τον όρθρο την αφή. Θα τις γροσίσουμε με φύλλα, τα χέρια της, τα στήθια, την κορφή. Να πλώνονται ως να κρέμονται από πάνω του, σαν πλατανόμυλα όλα τα άστρα. Κι η σκιά του τόση να γίνει, που κετάτη το γοργότερο, να κουραστεί να τη διαβεί από κάτω. Να σμίγουν από κάτω του όλοι οι λαοί, κι οι νέοι λαοί, κι οι γέροι, και να κρυφοδροσίζονται στο μυστικό του ευλογημένου αγέρι. Μα πρώτα απ' όλα εσείς, όπου στα πόδια σας των αλυσίδων έχετε τα φνάρια ακόμα, όταν μεθαύριο το χορό θα σύρετε, το μπεντοζάλι στο ιερό σας χώμα, κάμετε ανάμεσα ουρανού και γης αβέβαιο πλάσμα, να μη στέκεται κανένα. Μα όλα, ουρανός, βουνά, πελάει, λαοί, μαζί σας να χορέψουνε σαν ένα. Thank you.
μάτια στις ρίζες θα την ακουμπήσουμε απ' την καρδιά της μέσα να ψηλώνει ο θείος ορμός κι απάνω θέτου να πλώνονται ως με τα κρούρανα η μεστή του κλώνα. Αυτή την παράσταση στο δάσκαλό μου το Θάνο Κοτσόπουλο πριν από 12 χρόνια μου είχε διδάξει αυτό το έργο.